Μαρία, μπορείς να πάρεις τη Χρύσα, θέλω να μείνω μόνο με τον Άρη. Ναι, εγώ είμαι. Με συγχωρείτε, δεν σε κατάλαβα. Μαρία, σε παρακαλώ. Εντάξει, θα φύγουμε. Χαρή. Τους είπα όλα για τον Σταύρο. Τους είπα ότι εσύ δεν ξέρεις τίποτα, ότι δεν φταίσαι κάτι. Εδώ θα είμαστε. Είπε στη Χρύσα να καρφώσει το Σταύρο. Με συγχωρείς. Τι μου έλεγες? Εσύ έβαλες τη Χρύσα να καρφώσει το Σταύρο. Άρη, δεν είναι αστείο. Ναι, δεν είναι αστείο. Απλώς δεν καταλαβαίνω την ερώτηση. Κόφτο. Η Χρύσα δεν θα έφτανε ποτέ ως εκεί μόνη της. Και εσύ που το ξέρεις, μωρέ. Καταρχήν δεν τη βλέπεις πόσο σαλεμένη είναι. Κάθεσαι και πιστεύεις αυτά που σου λέει. Ναι, γιατί λέει την αλήθεια. Και εσύ πώς το ξέρεις? Άρη, μην πας να τη βγάλεις τρελή. Εξήγησε πολύ καθαρά τι έγινε. Ναι, και σου είπε ότι εγώ δεν έχω καμία σχέση. Επειδή της το ζήτησες. Δεν το ήξερα καν, τι είναι αυτά που λες. Και απορώ γιατί δεν με πιστεύεις. Γιατί σε ξέρω. Θα έκανες τα πάντα για να βγάλεις το Σταύρο από τη μέση. Και αυτός ήταν ο τέλειος τρόπος. Μόνη της τα έκανε όλα. Αυτή τον έδωσε. Η Χρύσα μπορεί να είναι κακομαθημένη, αλλά δεν θα έφτανε ως εκεί μόνη της. Όχι χωρίς τη δική σου υποστήριξη. Αυτή παγίδευσε το Σάκη. Αυτή τα έκανε όλα. Μπορεί να τα σκέφτηκε μόνη της, αλλά μαζί το προχωρήσατε. Εσύ την έσπρωξες, γιατί είσαι σκάρτος. Μην το παρατραβάς. Ψευδινός και ψεύτης. Σε άδικη. Ζήτησα από τη μάνα μου να ανεβώ εγώ εδώ πάνω γιατί ήθελα να σε δω. Γιατί μου λείπεις. Αλλά δεν καθόμαι λεπτό παραπάνω. Δεν έχεις να πας πουθενά. Θα φύγεις όταν θα σου πω εγώ να φύγεις. Θα έπρεπε να σε λυπάμαι. Αλλά ούτε γι' αυτό δεν είσαι άξιος. Απορώ πως αντέχεις. Πως αντέχεις τον εαυτό σου, δεν αηδιάζεις. Κάνε με κρατάς εδώ για να με βρήσεις. Και λίγα λέω. Ναι, σταμάτησε το όμως, παρακαλώ πάρα πολύ. Έχεις το θράσος και μιλάς μετά από ό,τι έκανες εμένα και το Σταύρο. Μέχρι και την αδερφή σου χρησιμοποιήσεις για να του κάνεις κακό. Κι ας ήξερες ότι δεν θα τα αντέξει. Και τώρα που τη βλέπεις έτσι δεν νιώθεις τύψεις. Το μόνο που θέλεις είναι να καλύψεις τη βρωμοδουλειά σου. Αλλά ποτέ δεν σε νοιάζουν οι άλλοι. Δεν σεβάστηκες καν ότι τον αγαπάω. Ξέρεις γιατί? Γιατί είσαι μικρόψυχος, δειλός και ανίκανος να αγαπήσεις. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Είσαι ανίκανος να νιώσεις πραγματικά συναισθήματα. Γι' αυτό κι εγώ δεν μπορέσα ποτέ να νιώσω πραγματικά κάτι για σένα. Προσπάθησα. Πραγματικά προσπάθησα. Δεν σε πιστεύω, μ' αγάπησες. Και αν δεν είχε μπει αυτό στη μέση. Αν δεν το καλά στο μυαλό σου. Ποτέ δεν σε αγάπησα. Ποτέ. Γιατί δεν έχεις τίποτα για να αγαπήσει κανείς. Είσαι ψεύτικος και άδειος. Ξέρεις ένα πράγμα. Με το Σταύρο θα τα καταφέρουμε. Θα είμαστε ευτυχισμένοι. Κάτι που εσύ δεν θα νιώσεις ποτέ. Γιατί δεν έχεις μάθει να δίνεις. Γι' αυτό και δεν θα πάρεις ποτέ τίποτα. Τι? Θες να με χτυπήσεις? Κάντο. Το έχεις ξανακάνει, γιατί δεν το κάνεις. Μόνο γι' αυτό είσαι άξιος. Σ' όλα τα υπόλοιπα είσαι ένα τεράστιο μηδενικό.